Mujer de nadie, mujer de todos, mujer que mata. Και για το κλείσιμο της βραδιάς έχουμε μαζί μας ένα σχεδιαστή διεθνούς φήμης που μας έδωσε μία από τις δημιουργίες της κολεξιόν του για το σκοπό μας. Μαζί μας ο Λορέτο. Καλώς ήρθατε όλοι. Εκ μέρους της Βικτόρια Γκαλέγκος και μου, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και τις δωρεές σας. Άκουσα πως όλοι είστε γενναιόδοροι και αγοράσατε λαχνούς για την κλήρωση. Σόνια, σε παρακαλώ, προχώρα. Θα τραβήξει τον αριθμό που κερδίζει. Και ο τυχερός αριθμός είναι 64. Δεν τον έχει. Ποιος? Ποιος τον έχει? Τι αριθμό έχεις? 64. Εγώ το έχω. Η σύζυγός σου είναι πολύ τυχερή γυναίκα. Έτσι θέλω να πω. Ένα χειροκρότημα για τη Δεσποινίδα Πεκ. Την κυρία Φερέ. Τώρα είμαι σίγουρος πως αυτό που λένε είναι αλήθεια, αγάπη μου. Όποιος κερδίζει τα χαρτιά χάνει την αγάπη. Y a mí me gusta ella, y sé cuánto me ama. Sé que sueña conmigo, pero amanece en otra cama.